Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, είναι μεγάλη τιμή, χαρά και συγκίνηση για μένα, αλλά και για εσάς, είμαι απολύτως σίγουρος. Φιλοξενούμε τον Μίκη Θεοδωράκη. Κύριε Θεοδωράκη, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή που με εμπιστευόσαστε για δεύτερη φορά για να μιλήσουμε. Ξέρετε κάτι, από όλες τις δουλειές που έχω κάνει, έχω φυλάξει κάνα 2-3 πράγματα. Μια τηλεφωνική συνέντευξη με τον Μάνο Χατζηδάκη στην κρατική τηλεόραση και η συνέντευξη με εσάς πριν από 15 χρόνια ακριβώς. Σας ξαναβρίσκω και είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή, κύριε Θεοδωράκη. Τώρα κάνετε πάλι μία πρωτιά, γιατί είστε ο πρώτος που με καλείτε να μιλήσω σε κανάλια ελληνικά. Δεν σας έχουν καλέσει. Θέλω να ξεκινήσω από το πριν πούμε για την Τρόικα. Αυτό το λέω έτσι για σας. Είναι τιμή μεγάλη, τιμή μεγάλη. Ευχαριστήσω. Καλώς τη δεχτήκαμε, κύριε Θεοδωράκη, είναι η Τρόικα εδώ. Ήρθε. Μα ακριβώς, ήθελα να σας πω ότι η παρουσία της Τρόικα εδώ είναι παράνομη. Και οποιασδήποτε ενέργειες κάνει η Τρόικα είναι παράνομες. Και απορώ πως δεν έχει παρέμβει ακόμα η ελληνική δικαιοσύνη. Και είναι παράνομη γιατί στηρίζεται επάνω σε μία απόφαση της κυβέρνησης η οποία είναι άκυρη. Είναι άκυρη διότι όταν πρόκειται για δάνειο, κρατικό δάνειο, είναι υποχρεωμένο να περνάει από τα 3/5 της Βουλής και να επικυρώνεται από τα 3/5 της Βουλής, πράγμα το οποίο δεν έγινε, και να υπογραφεί από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, που επίσης δεν έγινε. Δηλαδή έχουμε τώρα μια σύμβαση η οποία ούτε λίγο πολύ μας δεσμεύει, μας δίνει την εθνική μας αυτοδυναμία, με μια υπογραφή του κ. Παπακοσταντίνου και μόνο. Και στη σύμβαση αυτή ο κύριος Κασιμάτης που είχατε προχτές την έχει χαρακτηρίσει ως την πρώτη και μοναδική στον κόσμο. Στη σύμβαση αυτή την που έγινε τώρα διανοητική, ενώ σε όλες τις άλλες τα δάνεια τα οποία κάναμε εξαιρούνταν τουλάχιστον τα εθνικά μας μνημεία, λέω μόνο ένα. Τούτη φορά στη σύμβαση μέσα υπάρχουν και έχουν μπει στο σφυρί η Ακρόπολη, η Ολυμπία, η Επίδαυρος, τα εθνικά μας μνημεία. Δηλαδή, μάλιστα την Ακρόπολη την έχουν εκτιμήσει σε 100.000 δισεκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή, εάν εμείς δεν μπορούμε να πληρώσουμε τα 100 δισεκατομμύρια, μπορεί αυτός που μας τα έχει δανείσει να την πάρει, να την αγοράσει, να την κάνει δική του. Ή μπορεί να την πουλήσει σε κάποιον άλλον. Μπορεί να την πουλήσει παραδείγματος στους Τούρκους και μια μέρα να ξυπνήσουμε με την τουρκική σημαία πάνω στην Ακρόπολη. Αυτό που σας λέω δεν είναι σενάριο φαντασία. Για το θέμα της εθνικής κυριαρχίας, δεν μπορεί να την παραδώσει ούτε και οι 300 της Βουλής. Αν κόμμα γίνει δημοψήφισμα και όλος ο ελληνικός λαός ψηφίσει ότι δίνουμε την εθνική μας κυριαρχία, δεν έχει δικαίωμα να το κάνει αυτό. Ούτε ο ελληνικός λαός. Και το κάνουν τώρα αυτοί. Έχουν δώσει την εθνική κυριαρχία. Δεν έχουμε εξωτερική πολιτική. Δεν μπορούμε να έχουμε οικονομικές σχέσεις με κανέναν άλλο. Και μας έχουν υποθηκεύσει όλο το πλούτο της χώρας. Τον επίγειο, τον υπόγειο και τον υποθαλάσσιο, τα πάντα. Και λέγατε, ξεκινούν με τα 50 δισεκατομμύρια τώρα, που ξεκινούν με 50 ωραία καφιλέτα, όπως τα λένε. Τα φιλέτα. Όλα αυτά λοιπόν αποτελούν ένα σφετερισμό της λαϊκής κυριαρχίας, που αυτός προβλέπεται και απαγορεύεται ρητός από το τελευταίο άρθρο, το 120 του Συντάγματος. Επομένως, εμείς τώρα σαν ανεξάρτητοι δεν αναγνωρίζουμε το σημερινό σύστημα. Το θεωρούμε παράνομο. Έχει πραξικόπημα. Αυτοί μας κυβερνούν πραξικοπηματικά. Κάποιοι άλλοι κάνουν πραξικόπημα με τάγκς κλπ. Αναθερώντας ορισμένες
ορισμένα άρθρα του συντάγματος. Αυτοί ανέρασαν όλο το σύνταγμα. Ξέρετε, έκανε εντύπωση η σκληρότητα με την οποία τοποθετηθήκατε και εξακολουθείτε να τοποθετήσετε. Και μάλιστα θα έλεγε κάποιος ότι κάνατε έντονη, ιδιαίτερα έντονη την παρουσία σας, ποτέ δεν είχατε σιωπήσει. Αλλά κάνοντας τέτοιους σκληρούς χαρακτηρισμούς, αυτοί οι άνθρωποι τώρα που βρίσκονται στην κυβέρνηση, αν θα μπορούσαν να αμυνθούν, θα σας έλεγαν ότι μας θεωρείτε προδότες, κύριε Θοδωράκη? Αυτή τη λέξη την είπατε εσείς. Από τις πράξεις αυτές βγαίνουν συμπεράσματα. Και δεν μπορώ εγώ να πω τη λέξη αυτή και να μου πείτε και είπα εγώ προδότη ή οποιοδήποτε. Αλλά οι πράξεις κρίνουν τους ανθρώπους. Οι Έλληνες άκουσαν αυτά τα οποία είπα. Ας κρίνουν τι είναι ο καθένας. Εγώ πάντως αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι ζούμε σε μια κατάσταση πραξικοπηματική, στην οποία συμμετέχει όλο το σύστημα. Και η μόνη λύση είναι μια επαναστατική κυβέρνηση, η οποία θα γίνει με ειρηνική επανάσταση και πρέπει να την κάνει όλος ο ελληνικός λαός. Εμείς δεν βγαίνουμε από αυτό το αδιέξοδο, διότι οι τόκοι μας θα φτάσουν σε όλα τα ύψη και θα φτάσουν σε σημείο που δεν μπορούμε να πληρώνουμε. Όπως είπε προχτές ένας Τούρκος, εχθές το είπε, οι Έλληνες σε λίγο θα γυρεύουν ελεημοσύνη. Και είναι έτσι. Ακριβώς τα πράγματα. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας το είπε, δεν το είπε. Αντιπρόεδρος. Και δεν είναι όποιος Αντιπρόεδρος είπε ότι οι Έλληνες. Εγώ θέλω να το απαντήσω αυτό από εδώ, ότι εμείς ποτέ θα κόψουμε το χέρι μας, αλλά δεν γυρέψουμε ποτέ ελεημοσύνη από κανέναν. Αλλά εκεί μας οδηγούν. Και μια επαναστατική κυβέρνηση μόνο μπορεί τι να κάνει? Όλα αυτά να τα θεωρήσει ως μη γενόμενα. Θα καταργήσουμε όλες τις συμβάσεις που έχουν κάνει. Επαναστατική κυβέρνηση η οποία θα προέρχεται από το λαό. Από το λαό, λέτε. Πρέπει να γίνει ένα παλαϊκό πανεθνικό μέτωπο. Θα γίνει ειρηνική επανάσταση πρέπει να γίνει. Η οποία να βγάλει μια κυβέρνηση επαναστατική, να μας βγάλει αυτό το διέξοδο, να θεωρούμε ως μη γενόμενα όλες αυτές τις συμβάσεις, τα δάνεια. Τα δάνεια, τα περικότερα, οι τόκοι πρέπει να κηρυχθούν οι δεχτοί, όπως έκανε και ο σημερινός. Δεν τα πληρώσουμε. Και επίσης αυτή η κυβέρνηση πρέπει επιτέλους, καταργώντας όλους τους νόμους που έχουν κάνει ήδη, για να μην τιμωρεί ένας τον άλλον, να τιμωρηθούν όλοι όσοι έχουν ληστέψει το δημόσιο και όλοι όσοι αυτή τη στιγμή παραβαίνουν τους θεσμούς του κράτους. Κύριε Θοδωράκη, είμαι και εγώ ένα κομμάτι της γενιάς, ένα ταπεινό μόριο αυτή της γενιάς, η οποία με τη μουσική σας, με τα τραγούδια σας μας ξεσκικώσατε, όπου πιστέψαμε ότι θα αλλάξουμε τον κόσμο. Δεν τα καταφέραμε. Δεν αλλάξαμε τον κόσμο, δεν αλλάξαμε την κοινωνία. Έχουμε σοβαρές ευθύνες γι' αυτό. Είχαμε πρότυπα, είχαμε πρόσωπα που ήταν φάροι, οδηγοί μας. Αυτή τη στιγμή οι νέοι άνθρωποι που να πιστέψουν? Ποια είναι τα πρότυπά τους, ποιοι είναι οι φάροι, ποιοι είναι εκείνοι οι οποίοι θα μπορούσαν να ακουμπήσουν, να θεωρήσουν σαν βοήθημα τη σκέψη τους, τον προβληματισμό τους για να προχωρήσουν μπροστά. Οι πολιτικοί μας έχουν κλείσει τα αυτιά τους οι νέοι άνθρωποι, αλλά και τα κόμματα έχουν κλείσει τις πόρτες στους νέους ανθρώπους. Οι νέοι άνθρωποι έχουν πάψει να ενδιαφέρονται. Και δεν έχουν πάψει να ενδιαφέρονται για την Εγώ δεν νομίζω ότι έχουν πάψει να ενδιαφέρονται. Πείτε το. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, παρότι η φωνή μας όλο μεγαλώνει, η οποία να μπορέσει να συγκινήσει ανθρώπους οι οποίοι έχουν πέσει ένα λίθαργο. Διότι η θεωρία του σοκ και του δέους, η οποία εφαρμόζεται στη χώρα μας και εφαρμόζεται και σε μια σειρά άλλες χώρες με το δούνο του, λέει όταν κάνουμε ένα σοκ με πολλές, όχι με μία πράξη, δηλαδή απολύσουμε τους υπαλλήλους μιας εταιρείας μόνο, ενός δημοσίου. Αλλά κάνουμε πολλά όπως γίνεται τώρα. Αλλά πάλι τα χτυπήματα μαντινούν. Συνέχεια. Ο λαός θα χάνει τελείως. Αλλά σε όλο το διάστημα που προηγήθηκε από το δεκαετία του 50 ακόμα, από τη δεκαετία του 50, όλοι όσοι κυβέρνησαν τη χώρα, όλα τα κόμματα που κυβέρνησαν τα χώρα πριν της αριστεράς, έχει ευθύνες βέβαια, δεν κυβέρνησε όμως, όλοι αυτοί οδηγήσαν την Ελλάδα σε αυτό το κατηγορό το σημερινό. Φτάσαμε σε ένα διέξοδο. Πραγματικά διέξοδο. Και ο κόσμος δεν μπορεί να το πιστέψει αυτό το πράγμα αυτό. Είναι πολύ σοβαρό αυτό που λέγω. Διότι δεν υπάρχει άλλη λύση. Η μόνη λύση, τι λέω, είναι η ελληνική επανάσταση.
Η ηλικία μας δεν γίνει μια μέρα στην άλλη, κυρία Παλάκη. Και εγώ δεν πιστεύω θα γίνει αύριο μεθαύριο. Περάσουν 2 και 3 και 4 χρόνια. Αλλά αυτό θα γίνει τελικά. Και αυτό θα κάνουμε. Τελικά. Εγώ δεν ξέρω αν θα είμαι ζωντανός μέχρι τότε. Αλλά εγώ όπως ξύπνησα μία μέρα της 21 του Απριλίου και είδα ότι είναι πραξικόπημα και πήγα στην παρανομία και έκανα την πρώτη οργάνωση αντιστασιακή εναντίον των συνταγματαρχών, ακριβώς όταν είδα ότι εδώ είναι παραβίαση του συντάγματος και πραξικόπημα αλλά άλλου τύπου, με τα γάντια και με τις γραβάτες, το ίδιο κάνω αυτή τη στιγμή. Και καλό πάλι τον κόσμο να ενωθεί σε ένα παραϊκό πανεθνικό μέτωπο για να μπορέσουμε να καθαρίσουμε τον τόπο από την κόπρο του Αυγίου. Που όχι κυβερνάει αυτή τη στιγμή. Όχι μόνο αυτή, όχι η κυβέρνηση, όλοι περαταχάμενοι. Ένα σύστημα ολόκληρο. Και εμείς είμαστε οι μόνοι που είμαστε έξω από το σύστημα αυτό. Δεν θέλουμε να έχουμε καμία σχέση. Και βλέπετε και εγώ δεν με καλούν και καλά κάνουν και δεν με καλούν. Με καλέσατε εσείς, ελπίζω να μην μεταγιώσετε για αυτά που ακούσατε. Κάθε άλλο παρά τι λέτε κύριε Θεοδωράκη. Νομίζω ότι είτε συμφωνεί είτε διαφωνεί κάποιος όταν ακούει μια προσωπικότητα όπως εσείς, μπορεί να ενισχύσει τα επιχειρήματά του, έστω και διαφορετικές απόψεις να έχει. Είπατε προσωπικότητα, όχι. Εγώ είμαι ένας απλός Έλληνας πατριώτης, τίποτα άλλο. Ναι, εγώ αγαπώ την πατρίδα μου. Και μου κάνει εντύπωση, κύριε Θεοδωράκη. Τίποτε άλλο. Την πατρίδα μου αυτή τη στιγμή την ξεφτιλίζουν. Την ξεφτιλίζουν διεθνώς. Γιατί φτάσουν στο δούνο του οι ίδιοι αυτό άρχισαν να μας λένε ότι είμαστε τεβέριδες, ότι είμαστε κοπρίτες, ότι τα φάγαμε όλοι. Και άρχισαν να δίνουν τα σπράιτ και μας οδήγησαν οι ίδιοι στο δόνο του. Συνωμοσία είναι όλοι αυτοί ολόκληροι. Είναι μια συνωμοσία για να μπορέσουν να μας κλέψουν τον πολύτιμο, γιατί έχουμε πολύτιμο πλούτο κάτω από τη χώρα μας, από τη γη μας. Το ρηχτό πλούτο λέτε. Και από το μεγάλο ρηχτό πλούτο. Και όταν κάποιος εκεί έβγαλε βιβλίο, ο Μπάτσης, με τον ρηχτό πλούτο, ξέρεις τον κάνανε. Το 1953 τον τουφεκίσανε μαζί με τον Πελογιάννη. Και το κρύψαν τον ρηχτό πλούτο. Θέλουν να μας εξαφανίσουν σαν λαό, ώστε να έχουν ίδια να τα εκθαρρυνθούν αυτά. Γιατί δεν κάνουν το ΑΟΣ η κυβέρνηση, την αποκλειστική οικονομική ζώνη, που τα κάνουν όλα τα κράτη, και η Τουρκία το έκανε. Και τελειώνουν πια με τις βαλοκρηπίδες κλπ. Το Αιγαίο είναι δικό μας. Τελείως. Και μπορεί αμέσως να κάνουμε γεωτρήσεις κι εμείς. Γιατί το κάνουν αυτό. Γιατί είναι εκείνο το Καστελόριο στη μέση και μας λέει ο κ. Νταβούτογλου ότι αυτό ανήκει στη Μεσόγειο. Μας δουλεύει κιόλας. Γιατί το κάνουν αυτό. Και όταν η Κύπρος μας προτείνει να κάνουμε ΑΟΣ μαζί, ώστε να μπει στο Καστελόριο στη μέση και να τελειώσει αυτή η υπόθεση. Γιατί αυτά είναι δικά μας αυτά. Όλα δικά μας. Γιατί αυτή τη στιγμή, γιατί αυτή τη στιγμή έχει επιβάλει το ΝΑΤΟ στην ελληνική αεροπορία, πολεμική αεροπορία, να μην πετά πάνω από τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Το γνωρίζετε αυτό. Τι σκέφτονται αυτοί οι πιλότοι όταν δεν έχουν δικαίωμα να περάσουν πάνω από την Ικαρία, πάνω από τη Χίο. Όταν το κάνουν εδώ πέρα και σπίτι μου εδώ πέρα πάνω να παρακολουθεί τον κύριο Παπανδρέου ότι παραδιάστηκαν, λέει, τα τουρκικά δικαιώματα επειδή πέρασαν πλοία, αεροπλάνα πάνω από τη Μυτιλήνη κλπ. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Αυτά δεν είναι παραδοσίες. Και πώς θέλει να σκέφτεται οι πιλότοι, οι άνθρωποι των πλοίων μας, οι πλοίαρχοι, όταν κάνουν βόλτες οι φρεγάτες οι τουρκικές και φτάνουν στο Σούνιο και έχουν εντολή αυτοί να μην τις πειράξουν καθόλου. Τι είναι αυτά όλα τα πράγματα. Σε αυτό το παραϊκό μέτωπο που θα γίνει, οπωσδήποτε θα είναι και ο στρατός μαζί, θα είναι και η αστυνομία μαζί, θα είναι όλοι όσοι είναι πατριώτες. Και είναι όλοι πατριώτες. Και δεν θα έχουμε ούτε δεξιούς, ούτε αριστερούς, ούτε κεντρώους. Θα είμαστε όλοι Έλληνες πατριώτες. Αυτή τη στιγμή προέχει η σωτηρία της Ελλάδας. Γι' αυτό είναι και εγώ στο κουρμπέτι. Κύριε Θεοδωράκη, μου κάνει εντύπωση το πάθος και ο δυναμισμός με τον οποίο εκφράζετε τις απόψεις σας, ειλικρινά. Όχι γιατί σας θεωρώ μεγάλο. Ποτέ δεν σας θεωρούσα μεγάλο σε ηλικία. Το μέγεθός σας είναι άλλο. Αλλά ειλικρινά μου κάνει εντύπωση ότι σε μια περίοδο που ο Μίκης Θεοδωράκης απολαμβάνει τη δόξα του, απολαμβάνει την αναγνώριση, παρεμβαίνει στα πολιτικά πράγματα
Και με αυτό το πάθος και το δυναμισμό φτάνει με πάρα πολύ σκληρές απόψεις, ομολογουμένως, πάρα πολύ σκληρές απόψεις, θα τις χαρακτήριζαν κάποιοι, να καλεί τους Έλληνες σε αντίσταση. Μα κύριε Παπαδάκη, ξέρετε από πότε αγωνίζομαι εγώ και η γενιά μου? Από το 1940. Από το 1940, την ημέρα που έγινε 28 Οκτωβρίου, 5 Νοεμβρίου πήγα στα σύνορα κι εγώ, να πολεμήσω. Και από τότε πολεμάω συνέχεια, σε αυτή την ερημητή χώρα. Και ανεβαίνουμε πάνω και μας κατεβάζουν και μας... Λοιπόν, τουλάχιστον όταν είχαμε τους Γερμανούς, το καταλάβαινα αυτό. Ήταν εχθροί μας έβλεπα. Πολεμούσα, δεν είχα αυτό το πάθος του σημερινό. Και δεν έχω πάθος μόνο, έχω και αηδία. Όταν έμαθα τη Χούντα, επίσης το ίδιο πράγμα έκανα. Αλλά σήμερα είναι εκλεγμένη κυβέρνηση. Από το λαό. Και είναι μάζες που ακολουθούν από πίσω. Και δεν ακούν αυτή τη φωνή. Δεν βλέπουν ότι αυτά όλα είναι προδοτικά που γίνεται γύρω της. Και είναι παράνομα. Αυτό είναι το κάτι που μου δίνει πάθος. Δεν έχω και πολύ καιρό μπροστά μου. Εγώ έλπιζα με τους αγώνες που έκανα και εγώ και η γενιά μου με τέτοιες θυσίες. Νεκρούς, τραυματίες. Για σκεφτείτε από το 40 μέχρι τώρα τι πέρασε η Ελλάδα. Είναι δυνατόν να έχω αυτό το τέλος? Είναι να βλέπω την χώρα μου να την βρίζει όλη η Ευρώπη, όλη η ανθρωπότητα. Να μας λένε τεμπέληδες, να μας λέμε ανίκανους, να μας λένε το ένα, να μας λένε το άλλο. Εμάς που δουλεύουμε πιο πολύ από κάθε άλλον, που έχουμε φιλότυπο, που έχουμε αυτή την ιστορία, ή να βλέπω μέσα τους δικούς μας εκεί όπου να θέλουν να κατεδαφίσουν και την ιστορία, όπως κατεδαφίσαν τον πολιτισμό. Πού είναι η δεκαετία του 60, κύριε Παπαδάκη, αυτό που λέτε και εσείς προηγουμένως, είπατε για το Χατζηδάκη. Δεν είπατε για κανένα πολιτικό. Το Χατζηδάκη αναφέρατε. Πού είναι ο Χατζηδάκη αυτή τη στιγμή? Εσείς τώρα αναφέρετε μοναχά. Ενώ ο Χατζηδάκης έπρεπε στα χείλη όλων. Είναι μια μεγάλη δωρεά που έκαναν άνθρωποι όλης της διανόησης. Πάει. Γι' αυτό μου λέτε τώρα πώς θα παλέψει η νεολαία. Πού είναι αυτή η κουλτούρα που δώσαμε το 1960? Και μετά καταδαφίζουν την ιστορία μας. Και τώρα καταδαφίζουν την οικονομία μας. Καταδαφίζουν τον λαό μας. Πώς θέλετε λοιπόν να είμαι ήσυχος εγώ? Σας ρωτώ. Κύριε Θεοδωράκη, θα μας επιτρέψετε να κάνουμε μια μικρή διακοπή και θα επανέλθουμε να ολοκληρώσετε. Δεν μιλάω τόση ώρα, δεν νιώθω την ανάγκη να ρωτήσω. Θέλω μόνο να σας ακούσω. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνετε αυτή την ευκαιρία. Και θέλω να πω κάτι. Σήμερα θα πω στον Αντένα να αφαιρέσει από το μισθό μου τη σημερινή ημέρα. Γιατί εσείς μου κάνετε ένα μεγάλο δώρο. Σήμερα δεν δουλεύω. Σήμερα απεργώ και σας ακούω. Σε λίγο μαζί.